ελληνικός λαός είναι φίλος και φυσικός σύμμαχος με τα ελεύθερα έθνη. Οι Έλληνες δέχονται όλους τους αδικημένους ξένους και όλους τους εξορισμένους από την πατρίδα των διετίαν της ελευθερίας. Απαρνούνται και δεν δίδουν υποδοχή και περιποίηση εις τους τυράννους. Δεν κάνουν ποτέ ειρήνη με έναν εχθρόν όπου κατακρατεί των ελληνικών τόπων.